προσωποποίηση της έμφυτης μελαγχολίας ενός μεγάλου κωμικού ηθοποιού. Ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος, ένας αξιαγάπητος, ευαίσθητος ηθοποιός που σφράγισε μερικές από τις πιο μεγάλες στιγμές του ελληνικού κινηματογράφου. Γεννιέται στο διακοπτό Αχαΐας στις 12 Ιουλίου του 1912, το 8ο από τα 10 παιδιά της οικογένειας. Διέπρεψε στον αθλητισμό, συγκεκριμένα στο ακόντιο και το ποδόσφαιρο. Σπουδές στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου της Αθήνας, παραμένοντας σε αυτό μέχρι το 1941. Η θητεία του ανακόπτεται κατά κάποιο τρόπο από την κήρυξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Παπαγιαννόπουλος παίρνει μέρος σε μεγάλες μάχες στο αλβανικό μέτωπο. Ένα βράδυ στο θέατρο αρνήθηκε να δεχτεί στο καμαρίνι του τον Μαξ Μέρτεν, τον ανώτατο εισαγγελέα της ναζιστικής Γερμανίας, ο οποίος ήθελε να τον συγχαρεί για την ερμηνεία του. Το 1947 γίνεται το κινηματογραφικό του ντεμπούντο στο κατοχικό δράμα «Τα παιδιά της Αθήνας». Σε ευχαριστώ, Παναγία. Ο Παπαγιαννόπουλος είχε μια σκληρή αλλά ταυτόχρονα τρυφερή φάτσα. Μπορούσες να το μισήσεις και να το ελατρέψεις συγχρόνως. Μετά το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο, η παρουσία του στη μεγάλη οθόνη εδραιώνεται και ακολουθεί πλήθος ταινιών που προβάλλονται με επιτυχία μέχρι και σήμερα. Εντάξει, φάε τώρα. Δεν θέλω τώρα. Δεν πεινάω τώρα. Πιάσε με ένα καφεδάκι. Ανάποδε άνθρωπε. Καλά κάνω. Βλέπω τα λαντρόγινα και χαίρομαι. Ο κύριος Σταυρόπουλος απέναντι κάθε πρωί μόλις φεύγει τη φυλάει τη γυναίκα του. Γιατί δεν κάνεις και εσύ το ίδιο? Ρε μπαράτα με που θα πάω να φιλήσω την ξένη γυναίκα. Ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος στην εκπομπή σε Χρόνο TV με το Φρέντι Γερμανό στο τέλος έκλαιγε σαν μωρό παιδί, καθώς η κάμερα έκανε ένα οδηπορικό στο διακοφτό και στο πατρικό του σπίτι. Ο Παπαγιαννόπουλος από τα κλάματα σηκώθηκε και αποχώρησε προσωρινά από το στούντιο. Ο μεγάλος του έρωτας, η ηθοποιός Άννα Καλουτά, η οποία τον αρνήθηκε για χάρη του Ζεν Πρεμιέ Λάμπρου Κωνσταντάρα και εκείνος κλείστηκε για καιρό στον εαυτό του. Ένας άνθρωπος μοναχικός και υπερευαίσθητος, δεν παντρεύτηκε ποτέ, αν και έτρεφε μεγάλη δυναμία στο γυναικείο φύλο και κατά τη διάρκεια της ζωής του είχε αρκετές ερωτικές περιπέτειες. Κρατούσε πάντα κρυφή την προσωπική του σχέση. Καθώς μεγάλωνε, απαντούσε με χιούμορ σε όσους τον χαρακτήριζαν γεροντοπαλίκαρο. Εκείνος απαντούσε: «Εγώ ροχαλίζω πολύ. Ποια γυναίκα θα με αντέξει εμένα?» Στις 13 Απριλίου του 1984 πεθαίνει ολομόναχος στο διαμέρισμά του. Κανείς δεν τον πήρε είδηση. Ήταν Κυριακή των Βαΐων. Τον βρήκαν τη Μεγάλη Τρίτη πεσμένο στο πάτωμα με τις πιτζάμες του. Ένας άδοξος θάνατος για έναν από τους πιο δημοφιλείς Έλληνες ηθοποιούς.